Αληθώς ο κύριος. Χρόνια πολλά. Αληθώς ο κύριος. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, παιδιά. Έλα! Λίγο άκρη να φύγουν τα παιδιά. Μπράβο! Λίγο άκρη. Άκρη να φύγουν τα παιδιά. Δίπλα. Δεν έχουμε φτιάξει τέτοιο μέτρο. Πετάξτε τους λίγο άκυρο. Αυτή υπάρχει το. Λίγο άκυρο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Να το πάει στο σπίτι για το όνομα. Τα κορίτσια. Να πούμε στον κόσμο, για όσους δεν ξέρουνε, να πούμε στον κόσμο ότι γίνεται αναβίωση των παλιών εθήμων, όπου τότε και μεγάλοι και μικροί, χωρίς να υπολογίζουν ποιος θα έρθει πρώτος και ποιος τελευταίος, ήταν μόνο για τη συμμετοχή, τρέχανε και στη συνέχεια ρίχναν το λιθάρι. Οι μεγαλύτεροι το θυμόμαστε πολύ καλά, οι νέοι ίσως δεν το ξέρουν. Σκεφτήκαμε λοιπόν πέφτες να αναβιώσουμε το έθιμο, σας εδώ πίσω. Τα παιδιά με πολύ προθυμία δεχτήκαν να συμμετέχουν. Και στη συνέχεια θα ρίξουν και το λιθάρι. Βέβαια ήταν ανδροκρατούμενη κοινωνία και το κάνανε μόνο οι άντρες. Οι γυναίκες παρακολουθούσαμε. Θέλω να πω ότι είχε προετοιμαστεί και η ομάδα χορού του χωριού να χορέψει, αλλά επειδή έχουν συμβεί πολλά δυσάρεστα στο χωριό και τελευταία πολύ πρόσφατα, το ακυρώσαμε. Να είμαστε καλά το καλοκαίρι. Αλλά οι αγώνες θα γίνουν. Και στο τέλος είναι το κάψιμο του Ιούδα. Να είμαστε καλά και του χρόνου και να συνεχίσουμε. Πρόεδρε, τι έχει ο πρόεδρος είναι ο διοργανωτής. Ο διοργανωτής δεν είναι. Να δώσουμε συνέχεια με το λιθάρι. Συνέχεια με το λιθάρι. Όχι μόνο οι αθλητές που συμμετείχαν, αυτό είναι πια. Όποιος θέλει, μεγάλοι και μικροί άντρες μπορούν να ρίξουν. Μαρίνο, ξεκίνα. Σύνο, κοίτα μην φύγει το κρασί. Όπως αμονές. Σύνο, μη στύψεις πολύ και φύγει το κρασί. Πάει χαμένο. Πήγε από εκεί καλέ. Πού είναι το σίδερο, πού είναι το σύνορο. Έλα για να τρέξεις. Εμένα και δεν με βάλατε στο τρέξιμο. Ήρθες αργά, γι' αυτό δεν πρόλαβες. Ω! Το έχουμε, το έχουμε. Ω! Εσύ γέμισά μου. Τρίτος. Πήγα να ρίξεις εδώ, έτσι από κάτω. Ήταν με περάσει να ξαναρίξω ρε. Δεν τώρα ήμουν αυτά τα γόρα. Κάτω φορτικό, ρε.
Δεύτερη και φαρμακερή. Μέσα στον κύκλο. Ακριβώς δίπλα στο άλλο, το προηγούμενο. Ακριβώς εκεί που είναι που απέτυχε τώρα δίπλα από εκεί. Όχι! Μη μας πάρει ο Μαρίνος, παιδιά, το στεφάκια είχαμε. Θα ξαναρίξουμε με πέρασε. Δικιάς ήταν διπλάσια, ήταν η πρώτη, τώρα ρίχνουν πιο μικρές. Τώρα είναι πιο μικρές, θέλουν τα σφαριά. Άμα περάσει θα περάσει μπροστά. Τρίτος. Έλα, ρίξουμε κι άλλοι. Πάλι ρίξω εγώ. Έλα, τε ρίξε κι άλλοι. Ω, Βινιάρης. Μέσα στον κύκλο. Είναι η ίδια πέρα. Πού πας ρε. Πάει το φορτηγό. Πέρασε. Και πού μετά μαθησμένος. Έλα, ρίξε άλλη μία, έλα. Τώρα δεις πια την πάω εγώ. Στο μοναστήρι. Κοίτα μην του πας κάτω στην Φύγε από εκεί, έλα. Μαρίνο, να πάει από κάτω και να μην ρίξεις κι άλλους. Από κάτω. Φύγε από εκεί, καλέ. Φύγε από εκεί. Έλα, δώσε. Είναι και πιο μακριά και πιο πάνω. Μου πήγε το χέρι, παιδιά. Αν ήταν καλύτερη. Αφού μου πήγε το χέρι, πέρα έξω άλλη μία. Ρίξε άλλη μία. Δεύτερο στο τρέξιμο. Ούτε ο Μάκης έριξε. Μπράβο, πίσω στο αυτί. Έλα, ρίξε εκεί. Μετά θα ρίξε. Η μπανάνα στο χιαστικό. Σου φύγει το πόδι. Θα πάει βόλτα. Κάνει καράβι. Άμα δεν πετύχει, δεν πέτυχε. Τι να κάνω τώρα. Είσαι του Μπινέρη. Πήγε του Κώστα. Αντιδιακοπή. Πώς κάνει ζώμου ρε παιδιά. Έλα, δώσε. Έχουμε εμείς στον τόπο κουτσούλιας. Δεν θα πηδήξουμε τίποτα, μόνο πέτρα θα ρίξουμε. Έλα, μια δεύτερη προσπάθεια, ποιος θέλει. Μια Έλα, δεύτερη ρίξω προσπάθεια. μία ακόμα, μία ακόμη. Μια τρίτη. Μία γιατί δεν ξέρω, δεν την βόλεψα. Δημήτρη πρώτο, δεύτερο τον Γιώργο και τρίτος ο Μαρίνος. Έτσι είσαι τρίτος τώρα. Τρίτος πήγα, τι είπες τώρα. Δημήτρης πρώτος, Ρε εσύ μήποτε είναι άλλη πέτρα αυτή. Μαρίνο, πίσω από σοβαρά. Αμάρω, δεν αρκέψω. Με περάσανε πάλι. Τώρα θα τη φτάσω στην απαιτή. 1,5 μέτρο διαφορά. Πόσο? Διαφορά περίπου. 1,5 μέτρο διαφορά προηγήσε. Εντάξει. Δεν ρίνω άλλο. Ναι, 1,5 μέτρο. Φτάνει στις χρόνια, δεν ρίνω άλλο. Παίξε εκεί. Ας με περάσουν τώρα.
Δεν πιάσει το γέρμα, έλα εποχή. Ω, Ποιος είναι ο πρώτος? Πού είναι ο πρώτος? Μαρίνος πρώτος! Μαρίνος! Μαρίνος! Εδώ είμαι! Δημήτρης δεύτερος! Δύο φορές έρθω, όχι έτσι, έτσι. Δημήτρης δεύτερος! Είναι τρότσιμα για τους Είσαι πολύ σεξι με το Στεφάνι! Το κάνεις τις γυναίκες ρε γαμώτο! Στεφάνι! Άντε από εκεί ρε. Α, πήραμε και Στεφάνι. Τρίτος Γιώργος Πινιάρης. Ο δεύτερος ήταν Δημήτρης. Μαρίνο, Το Στεφάνι θέλω να πάρεις, το Στεφάνι. το έχω πάρει. Άντε βάλε κουμπλότο τώρα. λίγο πίσω για να μας άψα, λίγο πίσω. Το Μαρίνο, τι πάει! Ρίξε, ρίξε! Και στα πόδια ρίξε! Και στο παντελόνι έτσι, μπράβο εκεί. Ωραία. Και σε τσουτσού και σε Όχι τσουτσού. κύριε Σοφία, μην το χαλάς το αγρόκτημα. Και στα κόκκινα κύριε σκάφτα τα δυναμητάκια. Οικογένεια! Στο πουλί! Δημήτρη και Αναστάση. Α, έχεις αποστολή! Ρίξε ακόμα. Κάτω ρε, χαμηλά ρε. Πού το τώρα! Πού το έβρε το τώρα! Ωραία, αυτό πρέπει να ανάψει φωτιά και μετά να το ρίξω. Πούτσα δεν λίγο. Η πουτσα τι κάνει. Την πούτσα! Ρίξε, ρίξε το μελόνι! Μην πάρω στο μαγαζί, βάλω πόνο πάνω στο τζάκι. Πούντος το. Πήραμε σχολείο. Ρίξε κι άλλο ρε τσιγκούνι! Πάει, θα καεί αυτό. Στο παντελόνι. Άμα δεν σβήσει. Πάνω, πήγε. Πήρε. Κοίτα άνθρωπο. Γιώργη, μέσα. Ρε γάμο τι παναγούλα που κάνει το σημάδι. Κι άλλο σημάδι ρε γέρο.
άγγελος ευώτη και χαριτωμένη, αρνή παραθένε χαίρε και πάλι νερό χαίρε, όσος Υιός ανέστη τρίμερος εκτάφου, φωτίζου, φωτίζου τη νέα Ιερουσαλήμ, πήγαρ δόξα Κυρίου επίσε ανέπιλε, πορευενήν και αγαλουσίων, σίδε αγνήτερ που Θεοτόκε, εν τη εγέρση του τόπου σου. Χριστός Ανέστη, Χριστός Ανέστη, Χριστός Ανέστη, δόξα τη Αγία αυτού τριμέρου εγέρση, προσκυνούμε αυτού τριμέρου εγέρση. Όλοι μας παιδιά Χριστός Ανέστη εκρέγρον θανάτων θανάτων πατήσαν έτησε της μνήμας ζωή χαρισάμενο. Χρόνια πολλά Χριστός Ανέστη, σας εύχομαι. Θα σας πω κάτι. Ο Άγιος Χρυσόστομος Ιωάννης εκήρυτε το λόγο του σε 2-3 άτομα. Κι όμως ήταν ευχαριστημένος. Έτσι κι εγώ, όπως λέμε όταν ορκιζόμαστε στο στρατό, θα καθίσουμε μέχρι τελευταίας ρανίδος του αίματός μας. Που θέλω να καταλήξω, ότι και ένας να έρθει εδώ, εγώ αυτό που είναι να το κάνω στο χωριό μου θα το κάνω. Πάτερ Ιωάννη, μπορώ να πω κάτι εγώ? Δεν μας ενδιαφέρει πόσος κόσμος είναι, κοίτα τα νιάτα ότι είναι εδώ. Μπράβο. Έτσι, είναι τα νιάτα του χωριού μας. Γι' αυτό και εγώ είπα, εδώ θα αγωνιστούμε για να κρατήσουμε αυτό το χωριό μας. Έτσι, όλοι μαζί και πέψω τα νιάτα είναι μπροστά. Εγώ άμα θέλω μια μικρή αίτηση κάνω στο Δεσπότη και πάω. Αλλά εδώ που εδώ μέσα, ασχέτως δεν το έχουμε καταλάβει, εδώ ήταν οι Νικηταράς, Ψηλάντης και Παπαφλέσας και προσκύναγαν σε αυτή την εικόνα εδώ για να δώσουν τη μάχη εδώ κάτω. Εδώ, σε αυτόν τον ιερό τόπο. Αλλά εμείς φωνή βοόντος σε όχι Παπαγιάννη, μην το φοβάσαι, κοίτα γύρω, μην το φοβάσαι, πάτε. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Λέω και μια κουβέντα, δεν είναι τίποτα. Χρόνια πολλά. Πάτε, ένα αίτημα από την ομάδα νέων μου το έπανε κάτω, αλλά δεν μπορώ να το πω. Του χρόνου θα σε παρακαλέσουμε να έρθεις και εσύ μαζί μας να ρίξεις το λιθάρι. Βεβαίως. Έτσι. Αν και γέρος που είμαι. Όχι. Γιατί όλοι μαζί σε όλα. Εγώ πάντοτε μ' αρέσει να συμμετέχω. Βλέπετε και στο γυμναστήριο πάω. Σήμερα σε δικαιολογούμε, αλλά του χρόνου θα είσαι μαζί μας. Σήμερα εντάξει. Τι να κάνουμε, ήτανε πρώτη χρονιά που το κάνατε, αλλά βεβαίως θα είμαι και εγώ και ο Γιάννης παρέα όλοι. Και θα σύρουμε και το χορό. Ο Αντώνης που είναι ο Αντώνης? Τον είχαμε Ο χορός φέτος ακυρώθηκε από τα γεγονότα που έχουν συμβεί στο χωριό. Εντάξει, θα είναι ευλογημένο. Του χρόνου θα τον σύρουμε. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, χρόνια πολλά. Αύριο το πρωί πρώτα ο Θεός στον Αγιώργη. Σήμερα μαυρά μου μάτια, σήμερα Χριστός Ανέστη. Σήμερα Χριστός Ανέστη και στους ουρανούς ευρεθεί. Σήμερα μαυρά μου μάτια, σήμερα τα παλικαριά. Σήμερα τα παλικαριά στέκονται σαν τα λιονταριά. Σήμερα μαυρά μου μάτια, σήμερα και τα κοριτσιά. Σήμερα και τα κοριτσιά στέκονται σαν κυπαρισιά. Σήμερα μαυρά μου μάτια, σήμερα
σήμερα κι οι παντρεμένες. Σήμερα κι οι παντρεμένες είναι λαμπροφορεμένες. Σήμερα μαυρά μου μάτια, σήμερα και οι παπάδες. Σήμερα και οι